Ο Κυπριακός Ερυθρός Σταυρός είναι ένας ανθρωπιστικός οργανισμός που στηρίζεται σε εθελοντές και καθοδηγείται από τις 7 θεμελιώδεις αρχές: τον ανθρωπισμό, αμεροληψία, ουδετερότητα, ανεξαρτησία, εθελοντική υπηρεσία, ενότητα και διεθνή χαρακτήρα. Βοηθούμε στην πρόληψη και ανακούφιση του ανθρώπινου πόνου χωρίς καμία διάκριση. Εργαζόμαστε στους τομείς της κοινωνικής πρόνοιας, της εκπαίδευσης, της νεολαίας, της υγείας, της ψυχοκοινωνικής στήριξης, της αντιμετώπισης κρίσεων, της κάλυψης αναγκών των εγκλωβισμένων και της αποκατάστασης οικογενειακών δεσμών. Το πρόγραμμα κοινωνικής πρόνοιας παρέχεται από όλες τις μονάδες μας σε όλες τις επαρχίες της Κύπρου και δίνονται σε δικαιούχους στη βάση καθορισμένων κριτηρίων και περιλαμβάνει την προσφορά ξηρής τροφής, ρουχισμού και είδων υπόδησης. Με στόχο να ικανοποιήσουμε τις ατομικές ανάγκες, παρέχουμε και κουπόνια από υπεραγορές για να μπορεί ο καθένας να αγοράσει τα προϊόντα που χρειάζεται. Μια άλλη δράση είναι το πρόγραμμα Μοιράζουμε, μέσα από το οποίο προσφέρουμε ζεστό γεύμα σε συνανθρώπους μας στη Λευκωσία σε εβδομαδιαία βάση. Επιπρόσθετα της παροχής εξοπλισμού και βοηθημάτων κίνησης από όλες τις μονάδες μας, ο κλάδος Λευκωσίας λειτουργεί πρόγραμμα μεταφοράς ατόμων με κινητικές δυσκολίες. Το πρόγραμμα καλύπτει τις ανάγκες της επαρχίας Λευκωσίας από και προς νοσοκομεία, κέντρα αποκατάστασης, κλινικές, ιατρία και άλλα. Το τμήμα νέων δραστηριοποιείται κυρίως μέσα από τα σχολεία και τα πανεπιστήμια με την εμπλοκή μαθητών και φοιτητών και τη στήριξη από εκπαιδευτικών. Το πιο σημαντικό πρόγραμμα του Κυπριακού Ερυθρού Σταυρού είναι η λειτουργία του Θεραπευτικού Κέντρου Παιδιών Στέλλα Σουλιώτη στη Λεμεσό. Το κέντρο παρέχει θεραπείες σε παιδιά από βρεφικής ηλικίας μέχρι 22 ετών με σοβαρές αναπηρίες, διάφορα σύνδρομα και άλλα σοβαρά αναπτυχιακά και κινητικά προβλήματα. Προσφέρουμε υπηρεσίες φυσιοθεραπείας, λογοθεραπείας, εργασιοθεραπείας, υδροθεραπείας, υποθεραπείας, μουσικοθεραπεία και ψυχολογίας. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε στάδιο αναβάθμισης, ούτως ώστε να μετατραπεί η υφιστάμενη υποδομή σε κέντρο αποκατάστασης για όλα τα παιδιά που το έχουν ανάγκη. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο της Κύπρου που αγκαλιάζει και στηρίζει το ανθρωπιστικό μας έργο. Η κάθε προσφορά είναι σημαντική και μας φέρνει πιο κοντά στο στόχο μας για ένα καλύτερο αύριο για όλους τους συνανθρώπους μας. Σας ευχαριστώ πολύ.